Όχι, Ρεγκίνα μου, δεν τον έχω συγχωρέσει. Αλλά δεν νομίζω ότι είναι ώρα τώρα για τέτοιες διαπραγματεύσεις. Να που έβαλες κι εσύ πρώτη φορά τη λογική μπροστά. Την έπιασα την πηχτή, αλλά στην προσπεράσω καλύτερα. Ρε καρδούλα μου, μην είσαι τόσο τσιτωμένη. Με μένα. Με αυτούς τους δύο να δούμε τι θα κάνουμε. Δεν ξέρω, ρε γάμο, τόσα μωρά παιδιά κάνουν. Ρινούλα, Δημητράκης, ένα πράγμα. Ναι, δεν υπήρξαν και ποτέ παιδιά να μου πεις. Αυτή από μικρή. Άντρες ήταν. Προφανώς γυρνάνε στην παιδική τους ηλικία αυτοί που χάσανε. Καλή ψυχανάλυση, στην πράξη να δούμε τι θα κάνουμε. Τους πάρουμε από το χεράκι στράτα στρατούλα να τους αρχίσουμε τα μαθήματα για να περπατήσουν. Λες να φτάσουμε μέχρι αυτό το σημείο. Μην γελάς καθόλου. Μάνες είμαστε. Λοιπόν, τι κάνουμε όταν τα παιδάκια μας τους πιάνουν τα πείσματα. Κοπανιάμαστε κάτω μέχρι να ηρεμήσουν. Και αρχίζουμε τα παραμυθάκια. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένα άτακτο παιδάκι. Λες να αρχίσουμε να τους λέμε παραμύθια, μπας και ξεχαστούνε. Ξέρω εγώ, ρε Ρεγκίνα. Ξέρω εγώ. Ίσως είναι ένας τρόπος κι αυτός για να μας ακούσουν. Κοίτα ρε, τόσο ντεκαπάς και παρόλα αυτά το μυαλό κρατάει. Τι κάνεις εκεί? Παίζω. Τι παίζεις βρε μωρό μου? Μωρό είσαι και παίζεις? Τώρα αγάπη μου, το ποιος είναι μωρό? Έλα κάτσε λίγο εδώ που σε θέλω. Γι' αυτό με πήρες τηλέφωνο για να παίξουμε? Ναι, για να παίξουμε καρδουλά. Και μετά θα σου πω και ένα παραμυθάκι. Τι έγινε, παλιμπεδίζουμε? Τώρα ποιος τον έχει πάθει τον παλιμπεδισμό, το συζητάμε. Τι θες να μου δείξεις, κούκλισμα? Θέλω να παίξω μια παράσταση για σένα. Λουθένα, το... Μην λες πολλά. Κάτσε κάτω. Εσύ θα ακούς. Εγώ θα παίζω και εσύ θα ακούς. Δεν μου λες, αγόρι μου, μια πρωτοβουλία δεν μπορείς να αναλάβεις εσύ? Λοιπόν, αυτές οι όμορφες νεράιδες νομίζανε λοιπόν ότι κάναν μια πολύ κακή πράξη. Γιατί ο κακός ο μάγος τους είχε πείσει ότι τον είχαν σκοτώσει. Αλλά αυτός ζούσε και βασίλευε. Ο κακοάγγελος. Μην με διακόπτεις, λέμε. Λοιπόν, αυτές οι δυο οι όμορφες νεράιδες λοιπόν όταν μεγαλώσανε γνωρίσανε δύο υπότες φίλους ηλίθιους που τους αγαπούσανε πάρα πολύ. Τον Αρθούρο και τον Λάνσελο, ξέρω. Ναι, λοιπόν, αυτοί που λες οι τέσσερις ζούσανε σε ένα πολύ όμορφο κάστρο όλοι μαζί και μεγαλώναν τα παιδιά τους και ζούσαν ευτυχισμένοι. Κάποια στιγμή όμως ο κακός ο μάγος έβαλε ένα κακό ξωτικό και έσπηρε το ζυζάνιο της διχόνοιας ανάμεσά τους. Και αυτοί που λες οι δύο οι φίλοι, οι υπότες, αντί να το διώξουν αυτό το ζυζάνιο, αρχίσανε και το ποτίζανε και αυτό μεγάλωνε, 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 ως που θέργεψε και τους έπνιξε. Αντρέα, κοιμάσαι. Κοιμάσαι, λέω, Αντρέα. Ρε, μωρό μου, γι' αυτό δεν μου το λέω στο παραμύθι, για να κοιμηθώ. Όχι, Αντρέα μου, για να ξυπνήσεις το λέω το παραμύθι. Γιατί κι εσύ και ο Στράτος δεν είσαστε παιδιά. Πρέπει να καταλάβετε ότι δεν μπορείτε να φέρεστε σαν τη Ρινούλα και τον Δημήτρη. Αυτό εδώ το παιδάκι κάποτε πίστευε πως αυτή η νεράιδα ήταν κακή και μαζί με τις φίλες της είχε σκοτώσει τον αδερφό του. Όμως παρότι ήθελε να την εκδικηθεί, δεν τα κατάφερε γιατί την ερωτεύτηκε. Και εσείς αγαπητοί καλά και εμείς καλύτερα. Μη διακόπτεις. Αυτό λοιπόν το παιδάκι είχε και δύο φίλους. Πολύ καλούς φίλους, αδέρφια του. Πού το πας τώρα? Μη διακόπτεις. Και μια φορά με τον έναν από τους δύο αδερφούς του τσακώθηκε πολύ άσχημα και ήθελε... Εκεί ήθελες να καταλήξεις? Ήθελα να καταλήξω
στο ότι εσείς ποτέ δεν υπήρξατε παιδιά. Και τώρα ξαφνικά θελήσατε να ζήσετε ό,τι δεν μπορέσατε τότε. Ναι. Καλά, κύριε Φρόιντ, ό,τι πεις. Δεν κάνω πλάκα, μιλάω πολύ σοβαρά. Μα τώρα, τι είμαι, βέβαια, εγώ πρέπει να σε πάρω στο σοβαρά, δηλαδή. Πάντα, σε ό,τι και να συμβαίνει, έχεις την ορμή και την απερισκεψία ενός παιδιού. Α, μάλιστα. Τελειώσει το μάθημα τώρα, μπορούμε να κάνουμε διάλειμμα. Δεν πρόκειται κανείς να σου πάρει το παιχνίδι σου τρόπο. Ορίστε. Οι φίλοι σου αγαπάνε, όπως σου αγαπάς κι εσύ. Μ' αρέσει να μη λέω πολλά, μη λέω πολλά. Μ' αρέσει να κοιτάω ψηλά, κοιτάω ψηλά στα τελειώτα τραγούδια. Με τη σκιά μου να πετώ, να πετώ, να πιάνω αστέρια στο βυθό, στο βυθό, βυθό της μουσικής σου. Κι όταν θα πέφτει η παγωνιά, η παγωνιά, να κάνω κύκλου σαν όλο, ολόγιωμο φεγγάρι στη σκηνή σου. Μ' αρέσει να μη λέω πολλά, μη λέω πολλά. Μ' αρέσει να κοιτάω ψηλά, κοιτάω ψηλά στα τελειώτα τραγούδια. Με τη σκιά μου να πετώ, να πετώ, να πιάνω αστέρια στο βυθό, στο βυθό, βυθό της μουσικής σου. Κι όταν θα πέφτει η παγωνιά, η παγωνιά, να κάνω κύκλους σαν ολό, ολόγιωμο φεγγάρι στη σκηνή σου. Να ήταν τα φώτα τα θάμπα, τα θάμπα, να ήταν αστέρια φωτεινά, φωτεινά στα χέρια να στα πίσω. Ψάξε να με βρεις, να με βρεις. Ψάξε στους δρόμους της σιωπής, μοναχός θα σβήνω τη μοναχή.